2 εβδομάδες πριν από το γάμο μου, η ζωή μου έμοιαζε ακόμα με παραμύθι που τελικά επέλεξε να είναι ευγενική μαζί μου. Κάθε κορδέλα, κάθε θέση, κάθε μικρό κομμάτι της ημέρας είχε σχεδιαστεί με την ακρίβεια κάποιου που πίστευε ότι η αγάπη μπορούσε να προστατευθεί με τάξη. Είμαι η Τζένα Κάρτερ, 33 ετών, διακοσμήτρια εσωτερικών χώρων που έχτισε όλα όσα είχα με ήσυχη πειθαρχία και όχι με τύχη. Εκείνο το απόγευμα της Κυριακής, ενώ έλεγχα τις τελικές διευθετήσεις, η μικρότερη αδερφή μου μπήκε μέσα με ένα βλέμμα που έκανε την ατμόσφαιρα να νιώθει βαριά. Κάθισε απέναντί μου και ψιθύρισε: «Υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρεις πριν από το γάμο». Περίμενα, σκεπτόμενη ότι θα ήταν αστείο ή ίσως κάποιο ασήμαντο μυστικό μεταξύ αδερφών. Αλλά όταν είπε το όνομα του Ήθαν, η καρδιά μου έχασε τον ρυθμό της. Ομολόγησε ότι είχε συμβεί μια φορά, ότι ήταν λάθος, ότι λυπόταν. Την κοίταξα προσπαθώντας να καταλάβω ποιο σημείο πονούσε περισσότερο, η ίδια η προδοσία ή ο ήρεμος τρόπος που το έδωσε. Όταν το είπα στους γονείς μου, η μητέρα μου είπε απαλά: «Είναι νέα. Δεν ήθελε να σε πληγώσει». Ο πατέρας μου κοίταξε αλλού και δεν είπε τίποτα, σαν η σιωπή να μπορούσε να σβήσει αυτό που μόλις είχε ακούσει. Ο Ήθαν στεκόταν κοντά στην πόρτα, με τα μάτια του καρφωμένα στο πάτωμα, προσφέροντας συγγνώμες που ακούγονταν προπαρασκευασμένες. Το δωμάτιο γινόταν μικρότερο με κάθε λέξη που υπονόταν και ακόμα μικρότερο με κάθε λέξη που έμενε ανίποτη. Έβγαλα το δαχτυλίδι αραβώνων μου, το άφησα στο τραπέζι και έφυγα πριν προλάβει να ακολουθήσει κάποιος. Εκείνο το βράδυ, καθώς καθόμουν μόνο στο αυτοκίνητό μου, κατάλαβα κάτι που δεν είχα πιστέψει ποτέ πραγματικά. Μέχρι τότε, η προδοσία δεν προέρχεται πάντα από αγνώστους. Πριν σας πω πως τους έκανα όλους να μετανιώσουν, ας μείνει μαζί μου γιατί αυτό που ακολούθησε δεν ήταν τίποτα που θα μπορούσε να φανταστεί κανείς στην οικογένειά μου. Το επόμενο πρωί, το φως του ήλιου έμπαινε μέσα από τα στόρια αραιό και αδυσόπιτο, σαν να ήταν αποφασισμένο να με παρασύρει σε μια άλλη ανεπιθύμητη μέρα. Το τηλέφωνο μου χτύπησε ξανά και ξανά μέχρι που ο ήχος έγινε αδύνατο να αγνοηθεί. Όταν τελικά το σήκωσα, ήταν η μαμά, η φωνή της σταθερή αλλά απόμακρη, που μου ζητούσε να γυρίσω σπίτι για να μπορέσουμε να συζητήσουμε τα πράγματα. Είπε ότι έπρεπε να το χειριστούμε αυτό ως ενήλικες, σαν να μπορούσε ποτέ να λυθεί η προδοσία σαν ένα λάθος στον προγραμματισμό. Δεν ήθελα να πάω, αλλά ένα μέρος του εαυτού μου ήλπιζε ακόμα ότι υπήρχε μια θέση για μένα σε εκείνο το σπίτι. Όταν έφτασα, η μικρότερη αδερφή μου, η Μάντισον, ήταν ήδη εκεί. Φαινόταν εύθραυστη, καθισμένη στον καναπέ, περιτριγυρισμένη από τσαλακωμένα χαρτομάντιλα. Ανάμεσα σε ρηχές ανάσες, είπε: «Δεν ήθελα να σου καταστρέψω τη ζωή». Τα λόγια της βγήκαν προπαρασκευασμένα, προσεκτικά τοποθετημένα ώστε να ακούγονται σπασμένα. Δεν μίλησα. Η μαμά κάθισε δίπλα της, τρίβοντας την πλάτη της, επαναλαμβάνοντας ότι όλοι κάνουν λάθη. Ο μπαμπάς καθόταν στην καρέκλα του, προσποιούμενος ότι διάβαζε την εφημερίδα, αν και η σελίδα δεν γύριζε ποτέ. Ο Ήθαν στεκόταν στη γωνία, σιωπηλός, αποφεύγοντας τα μάτια μου. Η συγγνώμη του βγήκε αδύναμη, σαν ένα σενάριο που είχε απομνημονεύσει αλλά δεν είχε πιστέψει ποτέ. Η μαμά τον υπερασπίστηκε πριν προλάβω να απολέξει. «Νιώθει απέσια, Τζένα. Μην το κάνεις πιο δύσκολο για κανέναν». Ήθελα να ρωτήσω ποιον εννοούσε ο καθένας, αλλά η απάντηση ήταν ήδη γραμμένη στα πρόσωπά τους. Όλο το δωμάτιο είχε αποφασίσει ποιος χρειαζόταν παρηγοριά και ποιος όχι. Μιλούσαν για συγχώρεση και οικογένεια σαν αυτά τα λόγια να ήταν οδηγίες, όχι επιλογές. Η Μάντισον έκλαψε ξανά. Η μαμά είπε ότι ήταν πολύ μικρή για να καταλάβει τι είχε κάνει. Ο μπαμπάς μουρμούρισε: «Ας μην το κάνουμε χειρότερο». Παρόλα αυτά, χρησιμοποιώντας την ηρεμία για να κρύψω την ενοχή, συνειδητοποίησα ότι δεν είχα προσκληθεί να μιλήσω, αλλά να παραδοθώ για να διορθώσω την ιστορία του σβήνοντας τη δική μου. Στάθηκα εκεί, ο αέρας βαρύς γύρω μας. «Το έκανες ήδη», είπα ήσυχα, και κάθε ήχος στο δωμάτιο εξαφανίστηκε. Ανέβηκα επάνω, ετοίμασα μια βαλίτσα και έκλεισα την πόρτα πίσω μου. Η Μάντισον με ακολούθησε μέχρι τη μέση της σκάλας, με τρεμάμενη φωνή, ζητώντας μου να περιμένω, αλλά εγώ συνέχισα να περπατάω. Έξω, η απογευματινή ζέστη πίεζε το δέρμα μου, αλλά το μόνο που ένιωθα ήταν κρύο. Η καλύτερη μου φίλη, η Κλόι Μίλερ, ήρθε αργότερα αφού τη τηλεφώνησα από ένα βενζινάδικο κοντά στην άκρη της πόλης. Δεν ζήτησε λεπτομέρειες. Με κοίταξε μια φορά και είπε: «Φύγε. Μην περιμένεις κανένα να ζητήσει συγγνώμη. Δεν θα το κάνουν ποτέ». Φορτώσαμε το τελευταίο κουτί στο αυτοκίνητό της και δεν κοιτάξαμε πίσω. Διέγραψα κάθε επαφή, κάθε μήνυμα, κάθε φωτογραφία που με συνέδεε ακόμα μαζί τους.
Καθώς φεύγαμε με το αυτοκίνητο, το σπίτι όπου μεγάλωσα μίκρινε στον καθρέφτη μέχρι που έγινε απλώς ένα ακόμη κτίριο στο δρόμο. Εκείνο το βράδυ, ξάπλωσα στον καναπέ της Κλόε, ακούγοντας το αχνό βουητό της πόλης από το παράθυρο. Δεν έκλαψα. Δεν μίλησα. Άκουγα μόνο τη σιωπή και συνειδητοποίησα ότι για πρώτη φορά, δεν περίμενα να με καλέσει κανείς. 2 μήνες αργότερα, είδα τις φωτογραφίες στο διαδίκτυο. Εμφανίστηκε μια ειδοποίηση από την ανάρτηση μιας κοινής φίλης όταν είχα ξεχάσει να κάνω unfollow. Έκανα κλικ πάνω της χωρίς δισταγμό και για μια στιγμή, ολόκληρο το σώμα μου πάγωσε. Να που ήταν, η Μάντισον και ο Ήθαν, στέκονταν στην Αγία Τράπεζα όπου έπρεπε να είμαι. Ήταν ακριβώς ο ίδιος κήπος που είχα κλείσει με την ίδια αψίδα από λευκά τριαντάφυλλα που είχα επιλέξει μήνες πριν. Ακόμα και το φως του ήλιου φαινόταν πολύ οικείο, σαν να με θυμόταν. Η Μάντισον φορούσε ένα φόρεμα εντυπωσιακά παρόμοιο με αυτό που είχα δοκιμάσει κάποτε μπροστά στη μαμά. Ο Ήθαν στεκόταν δίπλα της με ένα απαλό χαμόγελο, σαν να μην είχε πάει τίποτα στραβά στον κόσμο. Η λεζάντα κάτω από τη φωτογραφία έγραφε «Μια οικογένεια επανενωμένη». Οι γονείς μου στέκονταν περήφανα δίπλα τους, χαμογελώντας σαν αυτό να ήταν το τέλος που όλοι ήλπιζαν. Η μαμά φορούσε το ίδιο φόρεμα που της είχα αγοράσει όταν πίστευα ότι θα ήταν δίπλα μου την ημέρα του γάμου μου. Κοίταξα τη φωτογραφία μέχρι που η εικόνα θόλωσε. Τα σχόλια ήταν γεμάτα εορτασμούς, γεμάτα με λέξεις όπως αληθινή αγάπη και δεύτερες ευκαιρίες. Έκλεισα τον φορητό υπολογιστή μου και άνοιξα την εφαρμογή τραπεζικής μου. Η προκαταβολή για τον χώρο, η προκαταβολή για το φωτογράφο και η πληρωμή για το catering είχαν εξαφανιστεί. Κάθε συναλλαγή οδηγούσε στο ίδιο σημείο. Κάθε πληρωμή που είχα κάνει μεταφέρθηκε σε ένα νέο λογαριασμό με το όνομα κυρία Μάντισον Μπρούξ. Το στομάχι μου γύρισε σαν να είχε κοπεί ο αέρας από μέσα μου. Τηλεφώνησα στον υπεύθυνο του χώρου, απεγνωσμένος για κάποιο είδος λάθους, αλλά επιβεβαίωσαν ότι η κράτηση είχε απλώς ενημερωθεί με το όνομά της. Κάθισα στην άκρη του κρεβατιού μου και συνειδητοποίησα ότι όλα όσα συνδέονταν με αυτόν το γάμο είχαν σβηστεί από τη ζωή μου και είχαν ξαναγραφτεί στη δική της. Για μέρες, μετά βίας μπορούσα να κουνηθώ. Το διαμέρισμά μου ένιωθε μικρότερο με κάθε ανάσα, γεμάτο διακοσμήσεις και λίστες που δεν μου ανήκαν πια. Τελικά αποφάσισα να το πουλήσω. Το να αφήσω πίσω μου τον χώρο που είχε τα σχέδια μου ήταν επώδυνο, αλλά απαραίτητο. Βρήκα ένα μέτριο σπίτι στην ανατολική πλευρά του Κλίβελαντ. Ήταν παλιό και ανώμαλο. Οι τοίχοι ράγιζαν σε ορισμένα σημεία, αλλά ήταν ήσυχο. Ανήκε εξ ολοκλήρου σε μένα. Την πρώτη μου νύχτα εκεί, το σπίτι μύριζε ελαφρά μπογιά και σκόνη ξύλου, αλλά η σιωπή με τύλιγε σαν κάτι αγνό. Επέστρεψα στην εργασία μου ως εσωτερική διακόσμηση, αναλαμβάνοντας ξανά έργα freelance, έναν πελάτη τη φορά. Δούλευα μέχρι αργά το βράδυ, περιτριγυρισμένη από σκίτσα και δείγματα υφασμάτων, αναδομώντας τόσο το εισόδημά μου όσο και την αίσθηση του εαυτού μου. Η Κλόη με επισκεπτόταν τα Σαββατοκύριακα φέρνοντας καφέ και βοηθώντας με να κρεμάσω κουρτίνες. Μου είπε ότι η ανακατασκευή δεν σήμαινε αποτυχία, ότι σήμαινε μόνο ότι εξακολουθούσα να προχωράω μπροστά. Την πίστεψα. Με την πάροδο του χρόνου, ο πόνος άρχισε να ξεθοριάζει σε κάτι πιο σταθερό, πιο ήσυχο, σαν αποδοχή. Ένα βράδυ, ενώ τελείωνα το σχέδιο ενός έργου, έριξα μια ματιά στην αντανάκλαση στην οθόνη μου και είδα κάποιον που μόλις αναγνώριζα, κάποιον πιο δυνατό. Είχαν πάρει τον γάμο μου, τα σχέδια μου, ακόμη και τα χρήματά μου. Αλλά δεν μπορούσαν να πάρουν την ικανότητά μου να ξεκινήσω από την αρχή. Αν η Μάντισον και ο Ήθαν μπορούσαν να δημιουργήσουν μια νέα αρχή, μπορούσα κι εγώ. Ένα χρόνο αργότερα, το Cleveland άρχισε επιτέλους να το νιώθει ξανά σαν το σπίτι του. Το σπίτι που κάποτε αντιχούσε με κενό, τώρα διατηρούσε τον απαλό ρυθμό των ημερών μου. Η δουλειά είχε γίνει πιο σταθερή και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, ένιωθα ικανός παρά χαμένος. Η επιχείρηση εσωτερικής διακόσμησης που έκανα ήταν ακόμα μικρή, αλλά ήταν δική μου. Και κάθε νέος πελάτης ένιωθε σαν απόδειξη ότι η ανοικοδόμηση ήταν δυνατή. Ένα πρωί, έλαβα ένα email από έναν κατασκευαστή ακινήτων που μου ζητούσε να σχεδιάσω το εσωτερικό αρκετών μοντέλων σπιτιών. Ήταν το είδος της ευκαιρίας που κάποτε ονειρευόμουν. Για να το κάνω επίσημο, έπρεπε να υπογράψω ένα επιχειρηματικό συμβόλαιο. Έτσι γνώρισα τον Ντάνιελ Χέις, έναν δικηγόρο που μου σύστησε ένας συνάδελφος. Ο Ντάνιελ ήταν ήρεμος και στοχαστικός, το είδος του ατόμου που μιλούσε με πρόθεση και όχι με βιασύνη. Με υποδέχτηκε με έναν άνετο επαγγελματισμό που ποτέ δεν ένιωθε αναγκασμένος. Κατά τη διάρκεια της πρώτης μας συνάντησης, εξέτασε κάθε σελίδα του συμβολαίου, σταματώντας προσεκτικά για να εξηγήσει τι σήμαινε κάθε ρήτρα αντί να βιάζεται να τη διαβάσει.
Όταν πρόσεξε το μικρό ασημένιο σημάδι που ήταν ακόμα αμυδρά ορατό στο αριστερό μου χέρι, βίστασε πριν ρωτήσει: «Χρειάζεστε να συμπεριλάβω και κάποιον άλλο στο συμβόλαιο?» Χαμογέλασα ελαφρά και είπα: «Όχι, μόνο εμένα». Έγνεψε καταφατικά, και σε αυτή την ήσυχη αναγνώριση δεν υπήρχε ήκτος, μόνο σεβασμός. Τις επόμενες εβδομάδες, οι δρόμοι μας διασταυρώνονταν συχνά. Ο Ντάνιελ έγινε κάτι περισσότερο από απλός νομικός μου σύμβουλος. Ήταν κάποιος που άκουγε πραγματικά. Παρατηρούσε λεπτομέρειες για τους ανθρώπους, όχι για να τους κρίνει, αλλά για να τους καταλάβει. Ένα απόγευμα, μετά από μια μακρά συνάντηση, ανέφερε ότι φαινόμουν απόμακρος κάθε φορά που ανέκυπτε το θέμα της προσωπικής ζωής. Του είπα για τη Μάντισον και τον Ήθαν. Η φωνή μου δεν έτρεμε και δεν έκλαψα. Ήταν η πρώτη φορά που είπα τα ονόματά τους δυνατά χωρίς να νιώθω πληγωμένη. Όταν τελείωσα, ο Ντάνιελ με κοίταξε και είπε: «Δεν χρειάζεσαι να κλείσεις τα μάτια σου από αυτούς. Έχεις ήδη επιβιώσει από όμικρον με τόνο τι πέρασαν». Τα λόγια του έμειναν στη μνήμη μου. Για πρώτη φορά, συνειδητοποίησα ότι είχα περάσει τόσο πολύ καιρό περιμένοντας μια συγγνώμη που ξέχασα ότι η ίδια η επιβίωση ήταν απόδειξη δύναμης. Ο Ντάνιελ δεν προσπάθησε ποτέ να διορθώσει το παρελθόν μου. Μου θύμισε απλώς ότι είχα ακόμα μέλλον. Αρχίσαμε να πίνουμε καφέ μετά τις συναντήσεις, αρχικά από σύμπτωση, και μετά από ήσυχη συνήθεια. Ρωτούσε για τα σχέδια μου, πραγματικά περίεργος για τις παλέτες χρωμάτων και τη ροή του χώρου. Και εγώ έπιασα τον εαυτό μου να ρωτάει για τις υποθέσεις του απλώς και μόνο για να τον ακούσει να μιλάει. Δεν υπήρχε βιασύνη μεταξύ μας, ούτε αναγκαστικές εξομολογήσεις ή μεγαλοπρεπείς χειρονομίες. Η εμπιστοσύνη ερχόταν απαλά σαν το φως του ήλιου μετά από μια καταιγίδα. Μέχρι να ολοκληρωθεί το έργο, το κάποτε άδειο σπίτι είχε μεταμορφωθεί. Φυτά γέμιζαν τα περβάζια των παραθύρων, σκίτσα διάσπαρτα στο γραφείο και ο αέρας μύριζε αμυδρά νέα ξεκινήματα. Ο Ντάνιελ με επισκέφθηκε ένα βράδυ για να παραδώσει το τελικό συμβόλαιο. Σταθήκαμε στην κουζίνα και γελάσαμε με κάτι μικρό, και είπε: «Έχεις κάνει περισσότερα από το να ξαναχτίσεις μια επιχείρηση. Έχεις ξαναχτίσει τον εαυτό σου». Δεν απάντησα αμέσως, αλλά ήξερα ότι είχε δίκιο. Εκείνο το βράδυ, αφού έφυγε, κάθισα δίπλα στο παράθυρο με ένα φλιτζάνι τσάι και κοίταξα έξω στον ήσυχο δρόμο του Κλίβελαντ. Τα φώτα της πόλης λαμπύριζαν σαν μακρινοί αστερισμοί. Σκέφτηκα τη γυναίκα που ήμουν πριν από ένα χρόνο, φοβισμένη, προδομένη και μια παραζάλη, και συνειδητοποίησα ότι δεν την αναγνώριζα πια. Δεν με καθόριζαν αυτά που είχαν πάρει, αλλά αυτά που είχα επιλέξει να δημιουργήσω μετά. Για πρώτη φορά από τότε που όλα κατέρευσαν, δεν επιβίωνα πια. Ζούσα. Είχαν περάσει 4 χρόνια από τότε που τους είδα τελευταία φορά. Το Cleveland μου είχε δώσει όλα όσα χρειαζόμουν για να ξαναχτίσω ήσυχα πρωινά, σταθερή δουλειά και το είδος της ηρεμίας που ερχόταν από απόσταση. Ο Ντάνιελ και εγώ είχαμε χτίσει μια σχέση ριζωμένη στην εμπιστοσύνη και την υπομονή. Σπάνια σκεφτόμουν την οικογένειά μου μέχρι ένα απόγευμα που τηλεφώνησε η μαμά. Η φωνή της έτρεμε καθώς είπε ότι ήθελε να με δει για δείπνο, ότι η υγεία της είχε τα πάνω κάτω. Κόντρα στην καλύτερη μου κρίση, συμφώνησα. Ο Ντάνιελ προσφέρθηκε να έρθει μαζί μου. Είπε ότι δεν επρόκειτο για αντιπαράθεση, αλλά για κλείσιμο της σχέσης. Δεν ήμουν σίγουρη τι χρειαζόμουν περισσότερο, αλλά είπα ναι. Το βράδυ του δείπνου, ο αέρας ήταν βαρύς καθώς πλησιάζαμε στο σπίτι των γονιών μου. Το ίδιο φως της βεράντας τρεμόπαιζε, οι ίδιες κουρτίνες κρέμονταν στο παράθυρο σαν να μην είχε αλλάξει τίποτα. Μέσα, άκουσα γέλια πριν καν φτάσουμε στην τραπεζαρία. Όταν μπήκα μέσα, η Μάντισον καθόταν ήδη με τον Ήθαν δίπλα της, και ένα μικρό αγόρι με λαμπερά μάτια και μπούκλες. Ο γιος της, ο Λίαμ, καθόταν ανάμεσά τους παίζοντας με ένα αυτοκινητάκι. Η μαμά σηκώθηκε και χαμογέλασε, συμπεριφερόμενη σαν να είχαν σβηστεί τα τελευταία 4 χρόνια. «Χαίρομαι πολύ που ήρθες», είπε, οδηγώντας μας να καθίσουμε. Ο μπαμπάς έγνεψε καταφατικά, αλλά απέφυγε το βλέμμα μου. Το δείπνο ξεκίνησε με αυστηρή ευγένεια. Η Μάντισον κουβέντιαζε για το νέο της σπίτι, την καριέρα της και το σχολείο του Λίαμ. Όταν με κοίταξε, ο τόνος της έγινε πιο έντονος. «Μερικοί από εμάς προχωρήσαμε», είπε με ένα χαμόγελο που δεν ήταν ευγενικό. Τα λόγια έπεσαν πιο βαριά από όσο ήξερε, αλλά δεν αντέδρασα. Ο Ντάνιελ έβαλε το χέρι του κάτω από το τραπέζι και άγγιξε ελαφρά το χέρι μου, μια ήσυχη υπενθύμηση ότι δεν τους χρωστούσα πια τη σιωπή μου. Ρώτησα τη μαμά πώς ένιωθε προσπαθώντας να αλλάξω θέμα, αλλά εκείνη απλώς είπε: «Ήθελα απλώς να είμαστε ξανά οικογένεια». Ο Ήθαν καθάρισε το λαιμό του, προσποιούμενος ότι συμφωνούσε, και ο μπαμπάς τελικά μίλησε. «Ας μην το κάνουμε χειρότερο», είπε σταθερά,
Σαν να ήμουν εγώ αυτός που είχε σπάσει κάτι. Κάτι μέσα μου ράγισε. Χρόνια αυτοσυγκράτησης, συγχώρεσης και επιβεβλημένης κατανόησης έδωσαν τη θέση τους στη σαφήνεια. Κοίταξα γύρω από το τραπέζι, τους ανθρώπους που είχαν υπερασπιστεί την προδοσία και την αποκαλούσαν αγάπη και συνειδητοποίησα ότι δεν ανήκα εκεί. Είπα, ήθελες ειρήνη, αλλά η ειρήνη δεν έρχεται προσποιούμενος ότι το παρελθόν δεν συνέβη. Η Μάντισον γύρισε τα μάτια της, λέγοντας, είσαι ακόμα πικραμένη. Είμαστε ευτυχισμένοι τώρα. Πρέπει να το δοκιμάσεις. Γύρισα προς το μέρος της και απάντησα, η ευτυχία που βασίζεται σε ψέματα δεν διαρκεί, Μάντισον. Μια μέρα ο Λίαμ θα μεγαλώσει και θα δει ακριβώς ποιοι είστε και οι δύο. Το δωμάτιο σίγησε. Το πρόσωπο του Ήθαν σκλήρινε και ο μπαμπάς άρχισε να διαμαρτύρεται, αλλά ο Ντάνιελ μίλησε πριν προλάβει. Δεν έχει τίποτα άλλο να εξηγήσει, είπε ήρεμα. Δεν καλείς κάποιον σε δείπνο μόνο και μόνο για να του υπενθυμίσεις τον πόνο του. Τα μάτια της μαμάς γέμισαν δάκρυα, αλλά ακόμα και τότε είπε, σε παρακαλώ μη φύγεις θυμωμένη. Σηκώθηκα, πήρα το χέρι του Ντάνιελ και είπα, δεν είμαι θυμωμένη. Τελείωσα. Η φωνή μου δεν έτρεμε. Κοίταξα τον καθένα ξεχωριστά, την οικογένεια που κάποτε προσπαθούσα τόσο σκληρά να κρατήσω ενωμένη και το τελείωσα με τη μόνη αλήθεια που είχε απομείνει να πω. Δεν είσαι πια η οικογένειά μου. Βγήκαμε έξω μαζί και ο νυχτερινός αέρας ήταν πιο κρύος από πριν, αλλά και πιο ελαφρύς. Ο Ντάνιελ δεν μίλησε καθώς φτάσαμε στο αυτοκίνητο. Απλώς μου άνοιξε την πόρτα, περίμενε μέχρι να καθίσω και μετά είπε απαλά, έκανες αυτό που έπρεπε να κάνεις. Έγνεψα καταφατικά, κοιτάζοντας τον σκοτεινό δρόμο όπου το σπίτι των γονιών μου χανόταν στο βάθος. Για χρόνια, φανταζόμουν αυτή τη στιγμή με θυμό ή δάκρυα. Αλλά τώρα, το μόνο που ένιωθα ήταν απελευθέρωση. 3 εβδομάδες αργότερα, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Το σπίτι ήταν ήσυχο, αλλά οι σκέψεις μου όχι. Κάθε φορά που έκλεινα τα μάτια μου, το δείπνο επαναλάμβανε σε αποσπάσματα τον αυτάρεσκο τόνο της Μάντισον, τη σιωπή των γονιών μου, το σταθερό χέρι του Ντάνιελ. Καθώς απομακρυνόμασταν, άνοιγα το φορητό υπολογιστή μου περισσότερο από ανησυχία παρά από πρόθεση και βρέθηκα σε μια κενή σελίδα. Τα δάχτυλά μου άρχισαν να κινούνται πριν το μυαλό μου προλάβει να τα σταματήσει. Έγραψα για την προδοσία, όχι για το κινηματογραφικό είδος, αλλά για αυτή που συμβαίνει σε ένα τραπέζι όταν οι άνθρωποι που σε μεγάλωσαν επιλέγουν την άνεση αντί της αλήθειας. Δεν είπα ονόματα. Δεν χρειαζόταν. Έγραψα για το πώς νιώθεις όταν η αγάπη μετατρέπεται σε παράσταση. Όταν η αφοσίωση γίνεται συναλλαγή, την τερμάτισα απλά. Κάποιες οικογένειες σε καταστρέφουν. Άλλες σου δείχνουν πόσο δυνατός έπρεπε να είσαι από την αρχή. Όταν τελείωσα, το δημοσίευσα ανώνυμα με τον τίτλο «Οικογενειακή προδοσία», αυτό για το οποίο κανείς δεν μιλάει. Μέχρι το πρωί, είχε χιλιάδες προβολές. Μέχρι το μεσημέρι, ήταν παντού, αναδημοσιευμένο, παρατηθέμενο, συζητημένο. Οι άνθρωποι έγραφαν ότι ένιωθαν σαν τη δική τους ιστορία. Άγνωστοι μοιράστηκαν τη δική τους θλίψη και με κάποιο τρόπο τα λόγια τους με έκαναν να νιώθω λιγότερο μόνη. Είπα στον εαυτό μου ότι δεν ήταν εκδίκηση, ήταν αλήθεια. Αλλά η αλήθεια εξαπλώνεται σαν φωτιά. 2 μέρες αργότερα, έλαβα ένα μήνυμα από την Κλόη. Η καλύτερη μου φίλη έστειλε έναν σύνδεσμο με μόνο 3 λέξεις. Εσύ το έκανες αυτό. Η καρδιά μου έπεσε. Το άρθρο είχε κοινοποιηθεί σε μια τοπική σελίδα ειδήσεων. Κάποιος είχε συνδέσει τις τελείες. Το όνομα της αδερφής μου, η εταιρεία του Ήθαν, ακόμη και το φιλανθρωπικό έργο της μητέρας μου. Τα σχόλια κατέκλυσαν την περιοχή αποκαλώντας τους υποκριτές, δειλούς, χειριστικούς. Το διαδίκτυο έκανε αυτό που κάνει πάντα. Έσκαψε πιο βαθιά από όσο του ζητούσε ο καθένας. Μέσα σε μια εβδομάδα, η Μάντισον έχασε τη θέση της στην εταιρεία ακινήτων όπου εργαζόταν. Ένας πελάτης την είχε αναγνωρίσει από την ιστορία και απέσυρε την επιχείρησή τους. Ο Ήθαν τέθηκε σε διαθεσιμότητα από τη δουλειά του στα οικονομικά, αφού ένας πελάτης παραπονέθηκε για την ηθική του εικόνα. Ούτε η μαμά του δεν γλίτωσε. Η Εκκλησιαστική Επιτροπή που ηγούνταν την απομάκρυνε σιωπηλά από τις δημόσιες δραστηριότητες, επικαλούμενη διατάραξη της εμπιστοσύνης της κοινότητας. Ο μπαμπάς προσπάθησε να παραμείνει σιωπηλός, αλλά οι δημοσιογράφοι είχαν ήδη φτάσει στο γραφείο του. Για πρώτη φορά, δεν ένιωσα δικαιωμένη. Ένιωθα κενό γράμμα. Η ιστορία που κάποτε μου ανήκε τώρα ανήκε σε όλους στο διαδίκτυο. Η Κλόη με ξανακάλεσε εκείνο το βράδυ. Η φωνή της ήταν ήρεμη, αλλά έσπαγε βαθιά. Ήθελες να τελειώσει, όχι να χαοτικά, είπε. Δεν μπορούσα να διαφωνήσω. Είχε δίκιο.
Ο Ντάνιελ ήρθε το επόμενο πρωί. Δεν με μάλωνε ούτε με παρηγόρησε. Απλώς κάθισε απέναντί μου και είπε: «Η εκδίκηση δεν σταματά ποτέ εκεί που νομίζεις». Τα λόγια του κράτησαν περισσότερο χρόνο από όσο θα μπορούσε ποτέ οποιοδήποτε χειροκρότημα από αγνώστους. Του είπα ότι δεν το είχα σχεδιάσει να φτάσει τόσο μακριά. Έγνεψε καταφατικά και είπε: «Κανείς δεν το κάνει ποτέ». Τις επόμενες μέρες, τα εισερχόμενά μου γέμισαν με μηνύματα, μερικά με ευχαριστούσαν για την ειλικρίνειά μου, άλλα με παρακαλούσαν να κατεβάσω την ανάρτηση. Αλλά το διαδίκτυο δεν ξεχνά. Είχε πλέον τη δική του ζωή. Κάθε ειδοποίηση ένιωθε βαρύτερη από την προηγούμενη, μια υπενθύμηση ότι είχα ξεπεράσει ένα όριο που δεν μπορούσα να ξεπεράσω. Ένα βράδυ, άνοιξα ξανά το άρθρο. Τα σχόλια είχαν γίνει χιλιάδες. Μερικά ήταν συμπονετικά, άλλα σκληρά. Ένα ξεχώριζε. Μερικές φορές η δικαιοσύνη και η εκδίκηση μοιάζουν ίδια μέχρι να είναι πολύ αργά. Έκλεισα το λάπτοπ και κάθισα στο σκοτάδι για πολλή ώρα. Εκείνο το βράδυ, συνειδητοποίησα ότι η αλήθεια και η εκδίκηση μοιράζονται τον ίδιο πόνο αφετηρίας. Η διαφορά έγκυται στο που σταματάς. Είχα πάει πολύ μακριά χωρίς να συνειδητοποιήσω ότι είχα αφήσει πίσω μου την ηρεμία. Ένα χρόνο αργότερα, η εκδίκηση δεν έμοιαζε πια με νίκη. Ο χρόνος είχε ξεπλύνει τον θόρυβο του σκανδάλου, αλλά αυτό που παρέμενε ήταν βαρύτερο από τη σιωπή. Η Μάντισον ζούσε μόνη της στο ίδιο σπίτι που κάποτε επιδείκνυε ως απόδειξη της τέλειας ζωής της. Ο Ήθαν είχε φύγει μήνες μετά τις συνέπειες, ανίκανος να αντέξει το βάρος της δημόσιας κρίσης. Έλεγαν ότι μετακόμισε σε άλλη πολιτεία, ξαναπαντρεύτηκε και δεν κοίταξε ποτέ πίσω. Η Μάντισον, ωστόσο, έγινε φάντασμα στην ίδια της την πόλη. Μερικές φορές το όνομά της εμφανιζόταν σε ψιθύρους της κοινότητας, ότι απέφευγε τους γείτονες που ο γιος της, ο Λίαμ, σπάνια μιλούσε στη τάξη. Ένα απόγευμα, ένας κοινός γνωστός μου είπε ότι ο Λίαμ είχε πέσει θύμα εκφοβισμού στο σχολείο. Τα άλλα παιδιά αποκαλούσαν τη μητέρα του, τη γυναίκα από το άρθρο. Η σκέψη ενός παιδιού που κουβαλούσε την τροπή των γονιών του, έμεινε στο μυαλό μου για μέρες. Δεν το ήθελα ποτέ αυτό. Μια εβδομάδα αργότερα, έλαβα ένα γράμμα. Ήταν από τη μαμά μου. Ο γραφικός χαρακτήρας ήταν τρεμάμενος, από αυτούς που φέρουν τόσο λύπη όσο και εξάντληση. Έγραφε ότι προσευχόταν για ειρήνη στην οικογένειά μας, ότι της έλειπα και ότι ήλπιζε να μπορούσα να αφήσω πίσω μου το παρελθόν πριν σε καταναλώσει. Διάβασα αυτά τα λόγια ξανά και ξανά προσπαθώντας να αποφασίσω αν ήταν για τη δική μου θεραπεία ή για τη δική της. Όταν είπα στον Ντάνιελ για το γράμμα, άκουσε. Χωρίς να με διακόψει. Μετά από λίγο, είπε, η ειρήνη δεν έχει να κάνει με το να το συγχωρείς. Έχει να κάνει με το να απελευθερωθείς εσύ ο ίδιος. Τα λόγια του παρέμειναν στο μυαλό μου πολύ καιρό αφότου έφυγε εκείνο το βράδυ. Άρχισα να αναρωτιέμαι αν η εκδίκηση με είχε απελευθερώσει ποτέ πραγματικά ή αν απλώς με είχε αλυσοδέσει σε ένα διαφορετικό είδος πόνου. Εκείνο το βράδυ, άνοιξα ξανά το φορητό υπολογιστή μου. Το άρθρο υπήρχε ακόμα, μαζεύοντας ακόμα σχόλια από αγνώστους που αναλύουν μια ζωή που δεν έζησαν. Τα χέρια μου ήταν πάνω από το κουμπί διαγραφής. Σκέφτηκα τη Μάντισον, το Λίαμ, τους γονείς μου που προσπαθούσαν να σώσουν ομικρόν με τόνο τι είχε απομείνει από τη φήμη τους. Μετά σκέφτηκα τον εαυτό μου, το άτομο που είχα γίνει μέσα από τον θυμό και την επιβίωση. Δεν ένιωσα σαν να παραδιδόμουν όταν πάτησα τη διαγραφή. Ένιωθα σαν να γέμιζα αέρα πνεύμονες που ήταν άδειοι για πολύ καιρό. Η οθόνη έσβησε και κάθισα εκεί νιώθοντας πιο ανάλαφρος από ομικρόν με τόνο τι είχα εδώ και χρόνια. Δεν υπήρχαν χειροκροτήματα, ούτε κοινό, ούτε ικανοποίηση, απλώς ησυχία. Τους μήνες που ακολούθησαν, η ζωή βρήκε ξανά τον ρυθμό της. Τα Σαββατοκύριακα επικεντρώθηκα στη δουλειά με τον Ντάνιελ για να μάθω πώς να υπάρχω χωρίς πικρία, σκιάζοντας κάθε σκέψη. Μερικές φορές η ενοχή εξακολουθούσε να σέρνεται, ανεπαίσθητη αλλά επίμονη. Κι όμως, κάθε φορά που το συνέβαινε, υπενθύμιζα στον εαυτό μου ότι η ενοχή δεν ήταν το ίδιο με τη λύπη. Το ένα σε δένει με το παρελθόν, το άλλο σε βοηθά να το ξεπεράσεις. Λίγους μήνες αργότερα, πέρασα από μια παιδική χαρά και είδα μια γυναίκα να παρακολουθεί ένα αγόρι από απόσταση. Μου πήρε μια στιγμή για να την αναγνωρίσω. Η Μάντισον φαινόταν μεγαλύτερη, κάπως μικρότερη, σαν ο χρόνος να είχε χαράξει τη μάχη μέσα της. Ο Λίαμ έτρεξε προς το μέρος της με ένα χαμόγελο, και για πρώτη φορά, δεν ένιωσα θυμό, μόνο ενσυναίσθηση. Γύρισα την πλάτη μου πριν προλάβει να με δει. Εκείνο το βράδυ, καθώς στεκόμουν στο μπαλκόνι μου, σκέφτηκα όλα όσα είχαν συμβεί. Η εκδίκηση είχε υποσχεθεί δικαιοσύνη, αλλά έφερε κενό. Η ειρήνη, από την άλλη πλευρά, είχε ζητήσει παράδοση και μου είχε δώσει πίσω τον εαυτό μου.
Αντιμετώπισαν τις συνέπειες τους. Αντιμετώπισα τον εαυτό μου. 2 μήνες αργότερα, ετοίμασα ξανά τις βαλίτσες μου, αλλά αυτή τη φορά για ηρεμία. Το μικρό διαμέρισμα που κάποτε ήταν το καταφύγιό μου τώρα ένιωθε σαν ένα κλειστό κεφάλαιο. Έβαλα τα πράγματά μου σε κουτιά με ήσυχη προσοχή, χωρίς να βάζω ετικέτες σε τίποτα επειδή δεν σκόπευα να κοιτάξω πίσω. Το Cleveland είχε γίνει οικείο στην ηρεμία του, και αυτή τη φορά επέλεξα ένα μέρος όχι για ασφάλεια, αλλά για ηρεμία, ένα μικροσκοπικό στούντιο με θέα σε έναν ήσυχο δρόμο, όπου το απογευματινό φως έπεφτε απαλά μέσα από τα στόρια. Πριν φύγω, έγραψα μια επιστολή στον Ντάνιελ, το δικηγόρο, ο οποίος κάποτε με είχε βοηθήσει να ξαναχτίσω κάτι περισσότερο από την επιχείρησή μου. Του είπα πόσο βαθιά εκτιμούσα την καλοσύνη και την υπομονή του, αλλά ότι χρειαζόμουν χώρο για να μάθω πώς να στέκομαι μόνη μου. Με έμαθες πώς να ξαναχτίζω, έγραψα. Αλλά τώρα πρέπει να μάθω πώς να ζω. Όταν σφράγισα τον φάκελο, ήξερα ότι δεν ήταν ένα τέλος, απλώς μια διαφορετική αρχή. Στο νέο στούντιο, άρχισα να σχεδιάζω ξανά. Οι τοίχοι ήταν γυμνοί, αλλά έμοιαζαν με υπόσχεση. Άνοιξα το δικό μου στούντιο εσωτερικής διακόσμησης, μικρό αλλά εντελώς δικό μου. Η πρώτη πελάτησα ήταν μια γυναίκα που είπε ότι ήθελε ένα σπίτι που να μην κουράζεται. Καθώς αναδιάταζα τον χώρο της, αφαιρώντας την περίσσια, αφήνοντας το φως να αναπνέει, συνειδητοποίησα ότι αυτό έκανα με τη ζωή μου από την αρχή. Ένα πρωί, έφτασε ένα γράμμα χωρίς διεύθυνση επιστροφής. Το γραφικό χαρακτήρα με σταμάτησε. Ήταν της Μάντισον, των αδερφών μου. Τα χέρια μου έτρεμαν ελαφρώς καθώς το άνοιγα. Έγραψε για τις τύψεις της, για τις νύχτες που δεν μπορούσε να κοιμηθεί, για το πως κατάλαβε τώρα ότι η συγχώρεση δεν ήταν κάτι που μπορούσε να ζητήσει, αλλά μόνο να ελπίζει ότι θα την άξιζε. Το διάβασα 2 φορές, το δίπλωσα προσεκτικά και το έβαλα στο κάτω συρτάρι του γραφείου μου. Δεν απάντησα. Κάποιες πόρτες είναι γραφτό να κλείνουν αθόρυβα. Εκείνο το βράδυ, κάθισα δίπλα στο παράθυρο και άνοιξα το ημερολόγιό μου, το ίδιο που είχα κουβαλήσει από την ημέρα που έφυγα από το σπίτι. Έγραψα, η δικαιοσύνη μου έδωσε τον έλεγχο. Η ειρήνη μου έδωσε ελευθερία. Τα λόγια ήταν απλά αλλά οριστικά. Δεν χρειαζόμουν πλέον τη συγγνώμη κανενός για να επικυρώσει την ιασή μου. Η σιωπή δεν πόνεσε πια. Απλώς υπήρχε. Καθώς ο ήλιος έδιε πίσω από τον ορίζοντα, η πόλη έλαμπε σε κεχριμπαρένιες αποχρώσεις. Η ζωή προχωρούσε έξω. Παιδιά φώναζαν. Ένα λεωφορείο περνούσε από το βουητό μιας μακρινής μουσικής. Όλα υπενθυμίζουν ότι ο κόσμος δεν περίμενε να τελειώσει ο πόνος για να συνεχίσει. Έγιρα πίσω, νιώθοντας τον ρυθμό της ειρήνης να εγκαθίσταται μέσα μου σαν κάτι που είχα επιτέλους κερδίσει. Δεν του συγχώρεσα ποτέ. Απλώς σταμάτησα να το χρειάζομαι. Το να αφήνεις πίσω δεν είναι αδυναμία. Είναι η δύναμη κάποιου που καταλαβαίνει ότι η δυσαρέσκεια δεν μπορεί να θρέψει την ειρήνη. Η δικαιοσύνη μπορεί να φέρει τον έλεγχο, αλλά μόνο η αποδοχή φέρνει ελευθερία. Μερικές φορές το αληθινό κλείσιμο δεν έχει να κάνει με το να βλέπεις τους άλλους να πληρώνουν για όμικρον με τόνο τι έχουν κάνει. Πρόκειται για την επιλογή να περπατάς μπροστά χωρίς να χρειάζεται να γυρίσεις πίσω. Το παρελθόν δεν εξαφανίζεται, αλλά το βάρος του γίνεται ελαφρύτερο όταν σταματάς να το κουβαλάς και με τα 2 χέρια. Σε ευχαριστώ που έμεινες μαζί μου μέχρι το τέλος αυτής της ιστορίας. Αν έχεις ποτέ προδοθεί από κάποιον που αγαπούσες ή εμπιστευόσουν, μοιράσου το δικό σου σκέψη στα σχόλια παρακάτω. Κάθε ιστορία, όσο επώδυνη κι αν είναι, έχει τη δύναμη να θεραπεύσει. Όχι μόνο για αυτόν που την αφηγείται, αλλά και για κάποιον εκεί έξω που χρειάζεται να ξέρει ότι δεν είναι μόνος. Τα λόγια σας μπορεί να είναι τα δικά τους.